Στο επιμελητήριο Λακωνίας εξέδωσε το ακόλουθο δελτίο τύπου. Στο πλαίσιο της καταστροφικής θεομηνίας που έπληξε την Θεσσαλία με απώλεια σε ανθρώπινες ζωές, αναρρύθμιτες και ανυπολόγιστες ζημιές σε οικίες, επιχειρήσεις, καλλιέργειες και κτηνοτροφικές μονάδες, το επιμελητήριό μας θα αποστείλει ανθρωπιστική βοήθεια στους πληγέντες σε είδη πρώτης ανάγκης έως του ποσού των 4.000 ευρώ. Απευθύνουμε κάλεσμα στις επιχειρήσεις μέλη μας και σε όλους τους πολίτες να αποστείλουν ό,τι μπορούν από τα κάτωθι είδη προκειμένου να αποσταλούν για διανομή μαζί με τα είδη του επιμελητηρίου, συμβάλλοντας στην ανακούφιση των συνανθρώπων μας. Το επιμελητήριό μας βρίσκεται σε επικοινωνία με τα επιμελητήρια της Θεσσαλίας, Καρδίτσας, Λάρισσας, Μαγνησίας και Τρικάλων για την διανομή τους ανάλογα με τις ανάγκες της κάθε περιοχής. Πρόεδρε, μια πολύ σημαντική ανθρωπιστική στήριξη και δράση από εσάς. Πείτε μας. Κύριε Παυλάκο, στις στιγμές που ζουν οι συνανθρωποί μας στη Θεσσαλία, το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε είναι ότι τους σκεπτόμεθα. Τους σκεπτόμεθα όμως πρέπει να το κάνουμε και εμπράκτος. Εμπράκτος σημαίνει ότι θα μπορέσουμε να στείλουμε κάποια από τα είδη, να απαλύνουμε τον πόνο τους αν θέλετε, κάποια από τα είδη που αυτή τη στιγμή δεν τα βρίσκουν εκεί, όπως είναι το νερό, ας το πούμε έτσι, ή το λάδι να μαγειρέψουν οι άνθρωποι, ή 2 ελιές να φάνε. Αν μπορέσουμε και ανταποκριθούν και επιχειρήσεις στο επιμελητήριο, το καθήκον το έχει κάνει, ήδη έχει βγάλει 4.000 για τους 4 νομούς που έχουν πληγεί στη Θεσσαλία και να τα στείλουμε σε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν κάνουμε τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο από αυτό το καθήκον που πρέπει να κάνουμε όλοι μας. Πώς ανταποκρίνεται ο κόσμος? Πολύ θετικός είναι ο κόσμος. Θα δούμε. Το θέμα είναι ότι δεν έχουμε πολύ χρόνο να το μάθουν όλοι, αν θέλετε. Πιστεύω πολύ περισσότερο χρόνο θα ανταποκρινόταν, γιατί αυτή τη στιγμή, τη δεδομένη στιγμή, χρειάζεται και ο κόσμος εκεί τη βοήθεια. Δηλαδή, αν πηγαίναμε την άλλη εβδομάδα θα είναι αργά. Εδώ δεν έχουν νερό να πληθούν. Δεν έχουν νερό να πιούν οι άνθρωποι. Βέβαια, βέβαια. Τα πρώτης είδης ανάγκης ποια είναι, Πρόεδρε? Σίγουρα είναι το νερό και από εκεί και πέρα είναι τρόφιμα τα οποία δεν χρειάζονται ψυγείο. Ακόμα αν θέλετε και από χαρτοπετσέτες θα σας έλεγα, τριτσίνια, κρουασάν για τα παιδάκια, όλα αυτά τα οποία δεν χρειάζονται ψυγείο. Μάλιστα, μάλιστα. Μεγάλα μακράς διάρκειας. Τέτοια πράγματα χρειάζονται. Απολογισμό από ένδυση πόλης. Βασικό, κλινοσκεπάσματα. Οι άνθρωποι μείναν στον δρόμο. Δηλαδή θα πρέπει να σκεπτόμαστε και πάντα να βάζουμε τον εαυτό μας στη θέση αυτών που αυτή τη στιγμή επλήγησαν. Μάλιστα, μάλιστα. Μας είπατε ότι υπάρχουν και δωρεές από κάποιες επιχειρήσεις. Πείτε μας να τις αναφέρουμε, είναι καλό να ακουστούν. Εντάξει, ακόμα δεν έχουν δίκιο. Είναι το Αλέα ο κ. Παναγιωτόπουλος, είναι ο συνεταιρισμός Μολάων Πακίων, ο Ελεουργικός Συνεταιρισμός, είναι η Κασέλ, είναι πολύ, είναι ο κ. Κουρτάκης από το Γήθιο, είναι και άλλοι που δεν τους θυμάμαι, θα αδικήσω κάποιους και δεν θέλω να πω σε μια ονοματολογία, γιατί κάποιοι αυτή τη στιγμή δεν έχω τη λίστα και ίσως κάποιους να τους αδικήσω. Θα τους ανακοινώσουμε και εμείς μετά την ολοκλήρωση. Μέχρι πότε είναι? Μέχρι αύριο το μεσημέρι. Αλλά επειδή και κάποιοι σύλλογοι μας στέλνουν ότι θέλουν να ανταποκριθούν, το φορτίο θα φύγει, ας το πούμε έτσι, το φορτηγό θα φύγει το Σάββατο. Αυτό αποφασίσαμε, γιατί Πέμπτη και Παρασκευή θα μας έχουν πει κάποιοι σύλλογοι, θα κάνουν κάποια συμβούλια να αποφασίσουν, οπότε θα τους περιμένουμε 1-2 μέρες. Δηλαδή. Το Σάββατο θα φύγει όμως οριστικά το φορτηγό για τη Θεσσαλία. Θα συσκευαστούν αυτά, να πάνε σε παλέτες, εμείς θα κινηθούμε μέσω επιμελητηρίων, δηλαδή αυτά που θα στείλουμε την ανθρωπιστική βοήθεια θα την στείλουμε στα αντίστοιχα επιμελητήρια, στα Τρίκαλα, στην Καρδίτσα, στο Βόλο και από εκεί θα κάνουν τη διανομή τα επιμελητήρια. Μάλιστα. Κάλεσμα και από εμάς, όσοι μπορεί ο κόσμος να δώσει ό,τι μπορεί και ό,τι θέλει να τα είδη είναι ήδη πρώτης ανάγκης, αν θέλετε φαγητό, ξηρά τροφή και κλινοσκεπάσμα και ρουχισμό θα έλεγα εγώ, ας πούμε. Και ρουχισμό ακόμα και για τα παιδιά. Οι άνθρωποι μείναν στον δρόμο εκεί. Έτσι, τραγικό. Τα συλλέγετε στο Γήθιο, Πρόεδρε? Ναι, στο Γήθιο. Από το Γήθιο και από εκεί θα γίνει και θα τα φορτώσουμε στο φορτηγό. Πολύ ωραία. Στην αίθουσα του επιμελητηρίου την κάτω. Το καθήκον μας κάνουμε, κύριε Παυλάκο. Δεν κάνουμε τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Ας κάνουμε τα αυτονόητα για να η ζωή μας θα γίνει καλύτερη, να ξέρετε. Έτσι, να είστε καλά. Και με αυτό το μήνυμα θα κλείσουμε. Ευχαριστούμε. Καλή δύναμη.